δύο ομάδες με 2 γκολ μέχρι στιγμής, 1 για τον Παναθηναϊκό, 1 για τον Ολυμπιακό και 3 πολύ μεγάλες ευκαιρίες για τον Παναθηναϊκό και 1 για τον Ολυμπιακό. Ένα κόρνερ το οποίο εκτελείται. Τζιμπούρ, γκολ! Γκολ για τον Ολυμπιακό. Κοιμήθηκε η άμυνα εδώ του Παναθηναϊκού. Εκπληκτική εκτέλεση του κόρνερ από τον Ιμπαγάσα. Ο Τζιμπούρ μέσα στην μικρή περιοχή, ελεύθερος αφύλακτος. Ούτε ο Καρνέζης μπορούσε να κάνει κάτι σε εκείνο το σημείο. Στο 34 δίνει προβάδισμα στον Ολυμπιακό. Παναθηναϊκός 1, Ολυμπιακός 2 με σκόρερ τον Τζιμπούρ. Ήταν η εκτέλεση κόρνερ από τα αριστερά. Ένα κόρνερ από τον Ιμπαγάσα. Εξυπνούσαμε νωρίτερα την ποδοσφαιρική ευφυΐα του Ιμπαγάσα. Συστημένο για τον Τζιμπούρ από τα 2 μέτρα. Στο πρώτο δοκάρι κεφαλιά του Τζιμπούρ, ελεύθερος αφού δεν είχε παίκτη μπροστά του. Έστειλε την μπάλα στην απέναντι γωνία του Καρνέζη, ο οποίος ευνηδιάστηκε πλήρως. Σε αυτό το η εκτέλεση πρέπει να κάνει λάθος. Ο Φουστέρ είναι στο πρώτο δοκάρι και είναι εντυπωσιακό το γεγονός ότι οι δύο κεντρικοί αμυντικοί Παναθηναϊκού που λογικά θα πάρει ο ένας τον ψηλό, τον Τζιμπούρ, τον Σεντερφόρ. Θα πάρει ένας μπροστά από το δοκάρι και άλλος πίσω. Τους κάνουν σάντουιτ συνήθως. Έτσι γίνεται η τακτική.